Τα UFO. Τι γίνεται εδώ. Κοίτα φάρμα που έχει ο Τζίμς, με δέντρα. Κοίτα μη και σπούσει ο Μάκης στην πλάκη. Άρα μια μίγα εδώ βλέπεις. Τόνους. Αυτό θα κόψουμε. Θα το κάψει. Πού είναι η ήθελα να το κάνω, βλέπεις είναι σλαγμένο. Σλαγμένο. Βλέπεις. Και έπεσε. Μορτίν τούτου. Τόνους. Εδώ οι κότσες να φάνε τα πιτηρίκια. Χάος. Και μετά ήρθε το χάος. Χάος λέω. Δύο. Κι άλλο, τρία. Κάτσε να το πίσω είναι. Μπήκε, Τώρα με γάμισο είναι. Φύγει να σε πιάσει τώρα. Μικρούλα. Και χαριτωμένες είναι και τρύπες. Χαριτωμένες τρύπες ρε. Πιάσου κουνελάκι. Θα πήξουμε λίγο τον κήπο. Τα αρνάκια. Έχει και δέντρα από κάτω. Και πάει γύρω.